Γεια σας. Και τώρα θα κάνουμε την κλήρωση για να δούμε ποιοι θα είναι οι 5 τυχεροί που θα κερδίσουν τα 10 παιχνίδια LEGO που προσφέρει το ηλεκτρονικό κατάστημα Patini.gr αυτή την εβδομάδα. Λοιπόν, οι έγκυρες συμμετοχές ήταν 81, τις έχουμε περάσει σε ένα Excel και τώρα θα κάνουμε την κλήρωση και μετά θα δούμε σε ποια ονόματα αντιστοιχούν οι αριθμοί. Πάμε. Είναι οι αριθμοί 25, 31, 19, 32 και 27. Για να δούμε. 25. Εύα Κορδούτη. 31. Άθη Λάγκ. 19. Ελένη Σταύρου. 32. Στέλλα Τι. Και 27. Άννα Μπόνου. Συγχαρητήρια. Θα ακολουθήσουν και άλλοι διαγωνισμοί. Γεια σας, καλό βράδυ.